Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Πάνος και με αφορμή το γεγονός ότι στις 18 Μαΐου του τρέχοντος έτους κλείνουν 45 χρόνια από το θάνατο του Ιαν Κούρτις, ήρθε η ώρα για ένα αφιέρωμα στους τεράστιους Joy Division. Οι Joy Division είχαν έδρα το Salford του Manchester και είναι ίσως το πιο short-lived project στην ιστορία της rock μουσικής, ασκώντας τη μεγαλύτερη επιρροή που έχει ασκήσει ποτέ rock group σε πάμπολα μετέπειτα σχήματα, απολαμβάνοντας ταυτόχρονα και ευρεία αναγνώριση από κοινό και κριτικούς. Είναι η επιτομή του είδους που είναι ευρέως γνωστό ως post-punk, όπως επίσης είναι και ο ορισμός του dark wave και του goth rock. Ήταν ίσως το πρώτο συγκρότημα της post-punk που έδωσαν έμφαση στο mood και την εκφραστικότητα και όχι στο θυμό, την ενέργεια ή την καφρίλα, ας το πούμε, της punk, δίνοντας τη σκητάλη σε πολλά μετέπειτα groups για την άνοδο της μελαγχολικής εναλλακτικής μουσικής, κυρίως στη δεκαετία του 80. Η σύνθεσή τους ήταν ο Ιαν Κούρτις σε φωνή και κιθάρα, ο Μπέρναρντ Σάμνερ στις κιθάρες, ο Πίτερ Χουκ στο μπάσο και ο Στέφεν Μόρις στα drums. Δυστυχώς ο Ιαν Κούρτις, ο χαρισματικός frontman τους, έπασχε από πολύ βαριάς μορφής κατάθλιψη και επιληψία και παρότι ήταν και υπερβολικά νέος, πρόλαβε και έκανε και έναν αποτυχημένο γάμο, από ό,τι φάνηκε, πράγμα που του επέτεινε τα προσωπικά του προβλήματα. Καθώς μάλιστα η δημοτικότητα του group μεγάλωνε, η κατάσταση της υγείας του Κούρτις δυσκόλευε όλο και περισσότερο τις εμφανίσεις του και δυστυχώς αποτέλεσμα αυτού ήταν να βίωνε περιστασιακά, βέβαια, επιληπτικές κρίσεις πάνω στη σκηνή. Την παραμονή μάλιστα της πρώτης περιοδείας του group στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, το Μάιο του 1980, ο Ιαν αποφάσισε να κόψει μόνος του το νήμα της ζωής του σε ηλικία μόλις 23 ετών. Μάλιστα το δεύτερο και τελευταίο άλμπουμ των Joy Division, το Closer, κυκλοφόρησε 2 μήνες μετά το θάνατο του Ιαν και μαζί με το single το Love Will Tear Us Apart έγιναν οι κυκλοφορίες τους με τις μεγαλύτερες πωλήσεις και πέτυχαν τις υψηλότερες θέσεις στα charts παγκοσμίως, κάτι που φυσικά ο Ιαν Κούρτις δεν αξιώθηκε ποτέ να βιώσει. Πάμε λοιπόν να δούμε την παρακαταθήκη που μας άφησαν οι Joy Division. Και ξεκινάω φυσικά με το ντεμπούτο τους άλμπουμ, το Unknown Pleasures. Ένα άλμπουμ που δεν ήταν punk, αλλά ήταν ξεκάθαρα επηρεασμένο και εμπνευσμένο από την punk. Πάμε να δούμε όμως κάποια από τα χαρακτηριστικά του Unknown Pleasures. Πρώτον, όπως είπα και στην εισαγωγή μου, είναι ο ορισμός του ευρύτερου ζώνρα ορισμού που έχει χαρακτηριστεί ως post-punk. Επίσης, είναι και ο ορισμός του dark wave, καθώς οι συνθέσεις του βασίζονται σε πολύ μεγάλο βαθμό σε ελάσσονες τονικότητες. Οι στίχοι που έχει γράψει ο Ιαν είναι άκρως εσωστρεφείς και έχουν έντονη χρειά ρομαντισμού, θλίψης, σκοτεινιάς και ζωφερότητας. Δεύτερο χαρακτηριστικό του άλμπουμ, παραγωγός Μάρτιν Χάνετ, ένας άνθρωπος που εμφανίστηκε ως θείο δώρο για τους Joy Division, απογείωσε τον ήχο τους καθώς για να γεμίσει τα κενά που αιωρούνταν στο χώρο, δηλαδή κατά τη διάρκεια και ενδιάμεσα στα τραγούδια, χρησιμοποίησε στο στούντιο μια σειρά από ασυνήθιστες τεχνικές παραγωγής και ηχητικών εφέ, χρωματίζοντας με τον πιο όμορφο και ιδανικό τρόπο
σχεδόν όλες τις συνθέσεις του άλμπουμ. Τρίτο χαρακτηριστικό του Unknown Pleasures και ίσως το κάπως πιο παράδοξο. Σε μεγάλο μέρος του άλμπουμ τη μελωδία τη φέρει περισσότερο το μπάσο του Peter Hook και λιγότερο η κιθάρα του Bernard Sumner, που ίσως αυτή θα ήταν που όφιλε κατά κάποιο τρόπο έτσι να γεμίζει περισσότερο τον ήχο του group με riffs και με solos. Τέταρτο και ίσως πιο χαρακτηριστικό, ίσως και πάνω απ' όλα τα άλλα, η ψυχρή, ανατριχιαστική μπάσα και εμβληματική φωνή του μοιραίου Ian Curtis. Και πέμπτο, κατ' εμέ και τελευταίο χαρακτηριστικό του Unknown Pleasures, τα ξερά, κοφτά, ευρηματικά και απόκοσμα drums του Steve Morris, που είναι σαν να κυκλώνουν όλα τα παραπάνω χαρακτηριστικά στο χείλος ενός κρατήρα. Λοιπόν, τα τραγούδια του άλμπουμ είναι σχεδόν όλα εκπληκτικά. Disorder, Day of the Lords, Inside, New Dawn Fades, She's Lost Control, Shadow Play, Interzone, I Remember Nothing. Πραγματικά είναι όλα ασύλληπτα τραγούδια. Το Unknown Pleasures θεωρείται όχι μόνο ένα από τα καλύτερα ντεμπούτο άλμπουμς όλων των εποχών, αλλά γενικά και ένα από τα καλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών. Και φυσικά και εγώ συντάσσομαι 100% υπέρ αυτού. Είναι ένα από τα καλύτερα άλμπουμς που κοσμούν και τη δική μου δισκοθήκη. Όχι απλά του αξίζει ένας βαθμός 10 στα 10, αλλά 1000 στα 10. Αυτός εδώ ο δίσκος απαγορεύεται να μην υπάρχει σε σοβαρές ροκ δισκοθήκες. Ακριβώς ένα χρόνο μετά το ντεμπούτο άλμπουμ και 2 μήνες μετά το απονενοημένο διάβημα του Ian Curtis, κυκλοφόρησε το δεύτερο και τελευταίο άλμπουμ των Joy Division, το Closer. Το Closer ήταν κάπως πιο ρόκι και κιθαριστικό, αλλά ταυτόχρονα και πιο ηλεκτρονικό σε σχέση με τον ντεμπούτο. Πιο κιθαριστικό είναι σε τραγούδια όπως Atrocity Exhibition, Passover, Colony, A Means to an End και 24 Hours, ενώ πιο ηλεκτρονικό είναι σε τραγούδια όπως Isolation, Heart and Soul, Decades και The Eternal. Ειδικά το Isolation έχω την αίσθηση ότι κουβαλάει στις πλάτες του ολόκληρη τη βρετανική ηλεκτρονική pop σκηνή που θα κατακλείσει τη μουσική βιομηχανία την επόμενη δεκαετία. Το Colony είναι επίσης ένα τραγούδι που μου αρέσει υπερβολικά από το άλμπουμ, ενώ όσο περνάει η ώρα και κυρίως σχεδόν σε ολόκληρη τη δεύτερη πλευρά του, το άλμπουμ γίνεται όλο και πιο δυσβάσταχτο και καταθλιπτικό. Στο Closer ο Ian Curtis αποτυπώνει την αφόρητη κατάθλιψή του με τον πιο πιστικό και παραστατικό τρόπο, ειδικά σε τραγούδια όπως τα Isolation, The Eternal και Decades. Είναι ένα από τα πιο θλιμμένα άλμπουμς που ηχογραφήθηκαν ποτέ, για να μην πω ότι είναι από τα πιο πένθυμα άλμπουμς που ηχογραφήθηκαν ποτέ. Ένα άλμπουμ που ίσως να ήταν, θα μπορούσε να πει κάποιος, και κάτι σαν ένα πρόωρο Requiem για τον Ian Curtis. Και σε αυτό το άλμπουμ παραγωγός ο Martin Hannett, και εδώ καταπληκτική η δουλειά του. Άλλος ένας seminal δίσκος του post-punk, αλλά και όχι μόνο. Άλλο ένα αριστούργημα και για αυτό το άλμπουμ, 1000 στα 10. Λοιπόν, 1981. Το Still είναι μια διπλή συλλογή που κυκλοφόρησε σχεδόν ένα χρόνο μετά το Closer. Πιθανότατα οι αναπομείναντες Joy Division, οι Sumner, Hook και Morris είχαν ήδη πάρει την απόφαση να συνεχίσουν ως New Order και είπαν να αδειάσουν τα vaults των Joy Division.
Έτσι το πρώτο από τα δύο LPs του στυλ αποτελείται από ακυκλοφόρητο στούντιο υλικό, ενώ το δεύτερο LP είναι ολόκληρο είναι μια live ηχογράφηση της τελευταίας συναυλίας του group που πραγματοποιήθηκε στο Πανεπιστήμιο του Birmingham. Λοιπόν, από το πρώτο LP με τα previously unreleased tracks, που είναι όλα πάρα πολύ συμπαθητικά και πολύ πιο ακατέργαστα και πιο ρόκι και πολύ λιγότερο έως καθόλου λουστραρισμένα σε σχέση με τα τραγούδια που υπάρχουν στα δύο κανονικά LPs των Joy Division, ξεχωρίζω τα Ice Age, The Only Mistake, The Kill, το Dead Souls φυσικά είναι ένα φανταστικό κομμάτι, αλλά και η live διασκευή του Sister Ray των Velvet Underground έχει το ενδιαφέρον της. Το live που βρίσκεται στο δεύτερο LP, παρότι είναι κατά κάποιο τρόπο κακοηχογραφημένο και η φωνή του Ian είναι κάπως σχετικά χαμηλά στη μίξη, εμένα προσωπικά μου αρέσει. Εντάξει, δεν είναι ίσως και ότι καλύτερο θα μπορούσε να είναι για live ενός τόσο θρυλικού σχήματος, αλλά οκ. Στο live περιλαμβάνεται η μοναδική ζωντανή ερμηνεία του τραγουδιού Ceremony, ενός τραγουδιού που κυκλοφόρησαν ως single το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα η New Order, πως γνωστόν, το είπαμε και πριν, ήταν η συνέχεια των Joy Division χωρίς τον Ian Curtis. Ενώ στο σύνολό του το live θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι κάτι σαν ένα greatest hits live. Θα έβαζα ένα οχταράκι για το στυλ. Και τελευταίο άλμπουμ της παρουσίασής μου είναι το Substance, που κυκλοφόρησε το 1988 ως μονή συλλογή και επανεκδόθηκε το 1995 ως διπλή και είναι και αυτή που διαθέτω. Και αν στο στυλ η Joy Division έβαλαν ό,τι είχαν ακυκλοφόρητο, στο Substance είπαν να συγκεντρώσουν ό,τι είχαν κυκλοφορήσει κατά καιρούς σε EPs και singles, που ήταν όμως άστεγα από πλευράς LPs. Έτσι εδώ υπάρχει το πρώτο τραγούδι που σου έρχεται στο νου μιλώντας για Joy Division, που όπως και να το κάνουμε είναι το τραγούδι σήμα κατά τεθέν τους, το Love Will Tear Us Apart. Καθώς επίσης υπάρχουν και κάποια άλλα εξαιρετικά non-album singles, όπως τα Transmission, το Atmosphere, το φανταστικό αυτό κομμάτι, και το Komakino. Στο Substance υπάρχουν επίσης τα 4 τραγούδια που υπήρχαν στο πρώτο EP που κυκλοφόρησε το group, με το όνομα An Ideal for Living, δηλαδή τα Warzo, Leaders of Men, No Love Lost και Failures, που είναι και ό,τι πιο κοντά έκαναν στην punk. Και τα 4 αυτά τραγούδια είναι φανταστικά και ας μην ξεχνάμε ότι και το όνομα του group πριν μετονομαστούν σε Joy Division ήταν Warzo. Στο Substance υπάρχει το εξαιρετικό επίσης punky Digital από το A Factory Sample, ένα διπλό sampler EP που είχαν κυκλοφορήσει η Joy Division. Ένα πάρα πολύ καλό instrumental είναι το Incubation, που ήταν B-side στο single Komakino. Το Novelty είναι ένα συμπαθητικό outtake από τον πρώτο τους δίσκο. Τα Glass και Dead Souls υπήρχαν και στο στυλ, για το οποίο μιλήσαμε αμέσως πιο πριν. Τα Sis Lost Control και Shadow Play από το Unknown Pleasures υπάρχουν και εδώ με διαφορετική μίξη, χωρίς όμως να είναι καλύτερα από τα πρωτότυπα που υπάρχουν στο ντεμπούτο, ενώ υπάρχει και άλλη μία εκδοχή του Love Will Tear Us Apart σε διαφορετική μίξη. 10 στα 10 και για το Substance, εκπληκτική συλλογή. Αυτά από μένα για τους τεράστιους Joy Division. Εν ευθέτω χρόνο θα ακολουθήσει αφιέρωμα και στους New Order φυσικά,
και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, να είστε όλοι πάρα πολύ καλά.